Για τον προ, για τα stacks, για τα grams, ουσίες, τα χάς, δεν έχω πάνω μου τα cash. Πράσινο κομμένο, κάνω το τσιγάρο, κάθε εποχή αλλάζω και το πλάνο, τα μετράνε καλά. Λες κι είναι ζυγαριά, τα πουλάνε βιαστικά, όλα για τα λεφτά. Δεν είμαι χωμένος, δεν τα κάνω αυτά. Και να ήμουνα, δεν θα ήμουνα καλά. Παίρνω το enduro, φτάνω στα βουνά. Κάνα τέταρτο και θα με αλεπότρυπα. Βλέπω την μπάλα πάνω κάτω, άνω κάτω, το κεφάλι μου επάνω. Γράφω κράζω, στο γράφω και στο βάζω. Δεν ποτίσω τα λουλούδια μες στο βάζο. Ποτέ δεν το αλλάζω, όμως το κοιτάζω και το ξέρεις ότι εγώ τα παραλαμβάνω. Ανεξάρτητα μπαίνω στο ρυθμό. Ακούς αυτά που λέω και είσαι UFO. Καθυλωμένο στα γραπτά και κάνω πάλι show. Δεν πίνω άσπρο, πέφτω μες στο snow. Εξελίσσομαι πάλι και έχω πολλά flow. Το ξέρεις το θα ανέβω, who knows, you know. Απομακρύνω τις πουτάνες, όμως κάνεις blow. Πετυχαίνω τους στόχους, μάλλον έχω bow. Μάτια μαύρα, σκοτάδι μες στο μυαλό. Δεν πίνω χάπια, παραμένω στο ντεπών. Πονάει το κεφάλι, σκέφτομαι διαρκώς. Πιστεύω στο Θεό, αλλά είμαι αμαρτωλός. Ξέρω να το στρίβω, αλλά δεν το φουμάρω. Ό,τι βλέπω το βλέπω από ψηλά σαν αεροπλάνο. Πράξα, φάλαινα όρκα, για λεφτά κάνουν όρια και πέφτουν να σε φάνε σαν τα όρνια. Εγώ βαρά τις λέξεις σαν κανόνια, έχουνε περάσει τα χρόνια. Ακολουθάνε τα δαιμόνια, θα πέταξουμε όμως πάλι σαν τα ειδόνια. Όλοι ψάχνουμε συμπόνια, σταμάτησε επιτέλους να πίνετε τα τρόγια. Στάζουμε με αίμα, γέμισα με ψέμα. Την ημέρα, όλη μέρα, κάθε μέρα. Νιώθουμε τον πόνο στην αρένα. Δεν κάνω το φόνο, ούτε έχω το όπλο. Έχω όμως το κόλπο, είμαι στη τάση. Πίσω στη βάση, άλλαξε στάση, δεν θα περάσει. Άσε τα λόγια, κάτι πράξει, ώστε ποτέ κανείς να μην μας πιάσει. Σταμάτα να λες, σταμάτα να κλαις, σταμάτα να λες πως με ξέρεις, ούτε τον εαυτό σου δεν ξέρεις. Τι άλλο θα πεις, τι άλλο θα κάνεις, τι άλλο θα πεις για να προσπαθήσεις να με ξεπεράσεις. Σταμάτα να λες, σταμάτα να κλαις, σταμάτα να λες πως με ξέρεις, ούτε τον εαυτό σου δεν ξέρεις. West Coast CTR. If you really have an obsession to figure it out, you will figure it out. Every puzzle is constructed different. Everybody has a different puzzle, man. You just gotta figure out your own puzzle.